Λοιπόν, η παρακαταθήκη τώρα του Οσίου Ιακώβου, εγώ την διέβασα εδώ μέσα και είναι μετά την κοίμησή του και είναι πολύ σημαντικό ότι είναι μια μαρτυρία που πλέον η αγιότητα του Ιακώβου εδοξάστηκε και εν της ουρανής. Μέσα στα πολλά και θαυμαστά που μαρτυρούνται από πολλούς που γνώρισαν τον Όσιον Ιάκωβο, υπάρχει και μια μαρτυρία του δικαστικού Αρεοπαγίτη Κωνσταντίνου Τσόλα, που για μένα αποτελεί την μετά την κοίμηση του Αγίου παρακαταθήκη του. Ο εν λόγω Αρεοπαγίτης αξιώθηκε να ειδεί τον Άγιον μίαν περίπου εβδομάδα μετά την κοίμησή του και τον ερώτησε: «Γέροντα, τώρα που φύγατε εμείς, τι θα κάνουμε χωρίς εσάς?» Όσιος του έπιασε το χέρι, του χαμογέλασε και του είπε: «Άκουσε Κώστα μου, τι θα κάνεις? Δύο πράγματα θα κάνεις και μη στενοχωριέσαι. Πρώτον, να νιώθεις των ξένων πόνων, συμπόνια. Και δεύτερον, να κάνεις προσπάθεια, μεγάλη προσπάθεια, Κώστα μου, να έρθει η Θεία Χάρη πάνω σου και όλα θα πάνε καλά». Αυτά τα δύο. Και να πω μια τελευταία διήγηση, διότι είμαστε Κύπροι, Ανατολίτες, παραμυθάδες. Αν σου μιλώ, λέει ο Σεφέρης, με παραμύθια και παραβολές, είναι γιατί τα ακούς γλυκότερα. Και αυτά δεν είναι καθόλου παραμύθια. Παραμυθίαν έχουν όμως. Έναν ωραίο περιστατικό που το διηγούμε συχνά και ιδιαιτέρως σε παιδιά γυμνασίου, λυκείου και φοιτητές, είναι το εξής. Επήγανε στον Άγιον Ιάκωβο μια ομάδα φοιτητών από την Αθήνα να τον δούνε. Λοιπόν, ήρθε ο Όσιος Πατήρ με εκείνον τον βηματισμό του, τον λες και περπατούσε πάνω σε βαμβάκια, τον ήλκιε ο ουρανός και όχι η γη. Λοιπόν, τα παιδιά καθυλώθηκαν, όπως και εμείς καθυλωνόμαστε, όσες φορές και να τον εβλέπαμε. Αμέσως αντιλαμβανόσουν ότι είναι από άλλη κατάσταση που έρχεται αυτός ο άνθρωπος. Καλώς τα παιδιά μας. Τι κάνετε καλά μου παιδιά? Είπεν εκεί κάποιος καθηγητής που τα επήρε: «Γέροντα, μιλήστε λίγο για τον Άγιον Δαβίδ και τα θαύματά του». Και άρχισε ένας ποταμός να λέει συνεχώς για τον Άγιον Δαβίδ. Και αφού ήταν ο φίλος του καθημερινά, συνομιλούσε μαζί του. Λοιπόν, και τα παιδιά καθυλώθηκαν. Δεν ήταν όλα της Εκκλησίας τα παιδιά. Υπήρχαν παιδιά που πρώτη φορά έβλεπαν παπάν και καλόγερο. Οπότε έναν παιδί του είπε: «Γέροντα, αυτά τα βλέπετε, αυτά τα πιστεύετε, τι εστί πίστης για σας?» Κατάλαβε το παιδί, το ξύπνιο, ότι όλα αυτά για να τα βλέπεις τα ορατά και αόρατα, χρειάζεται βαθιά πίστης, βεβαία πίστης, όπως διαβάζουμε και ευχόμεθα στο ακολουθία του γάμου. Σε ευχές σε στεφανώματος, λέει για τους μελώνυφους, και δώσ' αυτής βεβαία πίστη. Αυτήν τη βεβαία πίστη την είχε οπωσδήποτε ο Ιάκωβος, σε σαρκωμένη. Πίστη Χριστού ως η θώρακας ένδον εν την καρδία αυτού. Λοιπόν, και του λέει ο πατήρ μας: «Άκουσε παιδί μου, άκουσε τέκνον μου, θα μπορούσα κι εγώ να σου πω τον ορισμό του Αποστόλου Παύλου. Πίστης εστί, ελπιζομένων υπόστασης, πραγμάτων έλεγχος, ου βλεπομένων. Αλλά ντρέπομαι να σου πω ότι αυτή είναι η πίστη μου». Λέει το παιδί: «Δηλαδή έχετε κάπως διαφορετική πίστη από αυτή που ορίζει ο Απόστολος των Εθνών Παύλος?» Του λέει: «Παιδί μου, εδώ ο Απόστολος λέει ότι οι χριστιανοί πιστεύουμε σε έναν Θεό που δεν τον βλέπουμε. Εγώ πιστεύω σε έναν Θεό που τον βλέπω».
τους Αγίους Του, τους αγγέλους Του, τις ενέργειές Του, τα θαύματά Του, τις καρδιές σας. Ενώ εσείς, παιδί μου, ακούτε τώρα ανατροπή, πως μιλάει ένας ταπεινός, δεν σε καθυλώνει με τη θαυματουργία Του, ούτε και με την πίστη Του ακόμα, αλλά σε ταπεινώνει δια της ταπεινώσεώς Του, όπως μας εταπείνωσε και μας ταπεινώνει η άκρα ταπείνωσης του Κυρίου μας. Έλεγε ο Ιουστίνος ο Πόποβιτς, ο Όσιος, «Ταπεινέ μου, Κύριε, ταπείνωσό με δια της ταπεινώσεώς Σου». Και ακούτε εδώ πώς εταπεινώθη ένας Ιάκωβος ενώπιον των φοιτητών. «Να, παιδί μου», του λέει, «εσύ και οι συμφοιτητές σου εδώ, από ό,τι βλέπω, είστε μοντέρνα παιδιά, στην Αθήνα μένετε, στην πλατεία Ομονίας, μέσα στην αμαρτία, μέσα στους πειρασμούς, και όμως ακούσατε για ένα χαζόν Ιάκωβο που είναι αλαφροίσκιωτος και βλέπει Αγίους και θαύματα και αγγέλους και μιλά με τον Όσιο Δαβίδ και ήρθετε εδώ να με επισκεφθείτε. Πιστεύετε, παιδί μου, αυτά που σας είπα?» «Ναι, γέροντα, πιστεύουμε ότι είναι αληθινά αυτά που μας είπες». Τότε, παιδί μου, η πίστη η δική σας είναι πιο μεγάλη από τη δική μου, διότι εγώ πιστεύω σε αυτά που βλέπω, ενώ εσείς πιστεύετε σε αυτά που δεν βλέπετε. Πιστεύετε ένα χαζόν Ιάκωβο και εσείς θα τύχετε του μακαρισμού του Κυρίου μας. Μακάρι οι μη ειδώντες και πιστεύσαντες. Αυτά, και ευχαριστώ για την υπομονή και ζητώ και... Subscribing to our channel is free and helps us a lot. Don't forget to like our videos and leave a comment. Thank you for your support.